Ήτανε ενεργή καλλιτέχνη η Γιώτα όταν γνωριστήκατε ή μετά έγινε? Βλαχούρα ήτανε. Και πρώτα ήρθε μαζί μου ο Γιώργος ο Κουνιαδάκος μου ο Μελισσάρης, έκατσε 5 χρόνια μαζί μου, μετά προχωρήσει αυτός, εγώ δεν ήταν η κύρια δουλειά μου αυτή και αυτός ήθελε να ασχοληθεί με αυτή τη δουλειά, κύρια δουλειά, έφυγε από μένα, πήγε στην Αθήνα, στην Άκρα, τέλος πάντων έγινε αυτός που έγινε στον κόσμο γνωστός. Ακριβώς. Και μετά από τον Γιώργο που είχαμε σκεφτεί εγώ με τη Γιώτα και τα παιδιά μου ήταν μεγάλα τώρα 10 χρόνια, η Γιώτα ξεκίνησε σε μεγάλη ηλικία σχετικά να κάνει αυτή τη δουλειά. Μεγάλη, δηλαδή ήταν 30 χρόνια. Εντάξει, είπα και εγώ τώρα 60-70 χρόνων μεγάλη ηλικία, μεγάλη είναι 30 χρόνων. Συνηθίζεται στον χώρο να μπαίνει άνετα με την κοπέλα, να μπαίνει στα 20, στα 25, γίνονται λίγο σαν παιδιά δηλαδή, καταλάβατε. Ακριβώς. Μαζί βιώνουμε τώρα αυτή τη δουλειά. Και μπράβο σας και συγχαρητήρια. Θέλω να σε ρωτήσω λίγο για το Σωτήρη το γιο σου. Μπορώ να πω ότι θα είχε τον καλύτερο δάσκαλο εσένα, έτσι? Να πω, το κλαρίνο και γενικά η μουσική δεν οφείλεται στον καλό του δάσκαλο. Οφείλεται στο πόσο το έχεις το κάθε πράγμα. Σε μια τάξη μέσα που είναι 30 παιδιά δεν θα πάνε όλα στο πανεπιστήμιο. Άλλο θα γίνει υδραυλικός, άλλο θα γίνει εργάτης, άλλο θα πάει στην NASA. Έτσι είναι και η μουσική. Ο Σωτήρης ήταν ταλαντούχος από τον Κόρσο και κλάρινα είναι το σπίτι. Ακριβώς. Και από μικρός, από 10 χρόνια ξεκίνησε, αλλά πιο πολύ ασχολήθηκε στο 15-16 χρόνια και το πήρε πιο σοβαρά. Είχε βρει τον δρόμο στρωμένο. Μετά ήμασταν εμείς στον χώρο, μετά ο θείος του έφυγε από εδώ. Ακριβώς. Πάντως σίγουρα θα του έδωσες και τις κατάλληλες συμβουλές, έτσι? Κάθε πατέρας στα παιδιά του προσπαθεί να τα έχει όσο γίνεται πιο κατοχυρωμένα από συμβουλές. Γιατί σου το λέω, γιατί βλέπουμε το Σωτήρη να είναι σε μικρή ηλικία και είναι προσγειωμένος. Επιβάλλεται αυτό. Η μεγαλύτερη αρρώστια στον χώρο μας είναι το καλαμοκαβάλιμα. Καλά, θα σου το έλεγα κι εγώ, καλά το πες. Αλλά εμείς προσπαθούμε με διάφορα αντιβοητικά εισαγωνίες να το βάλουμε πίσω. Ακριβώς. Γι' αυτό σου το είπα πριν, ότι θα του έδωσε συμβουλές, γιατί είναι προσγειωμένος, είναι σοβαρός, είναι αξιόλογος καλλιτέχνης και είναι μικρός, έχει να δώσει πολλά ακόμη. Ναι, εντάξει, έχει πάρει, έχει τις σπουδές, το κοιτάει διαφορετικά τη μουσική σου, διαφορετικά, δεν προβάλλει από την γωνία. Ακριβώς. Αγαπάει αυτό που κάνει, το έχει, προσπαθεί, αλλά εντάξει, δεν το έχει και ότι ζήσει με αυτό, καταλάβατε. Ακριβώς, γι' αυτό και είναι αξίζει συγχαρητήρια που πέραν από το καλλιτέχνης είναι και σπουδάζει κιόλας. Η μόρφωση είναι όπλο. Είναι όπλο ακριβώς. Γιατί τις καταστάσεις που βιώνουμε στη χώρα μας εδώ τώρα, τα παιδιά πρέπει να έχουν φόδια για να μπορούν να ζήσουν και αλλού όχι εδώ. Όχι εκεί ακριβώς. Μπράβο, πολύ σωστά το λέτε, γιατί πήρα έτσι τώρα να κάνω, γιατί βλέπουμε πολλούς και διάφορους που ανεβαίνουν στο πατάρι, παίρνουν ένα μικρόφωνο, τέλος πάντων ένα μουσικό όργανο, χωρίς να έχουν ιδέα, χωρίς να έχουν τίποτα και το παίζουν. Τι είναι αυτοί? Αυτά έχουν όρια, αυτοί οι χαρακτήρες, αυτοί οι τύποι, όπως όλες τις δουλειές, έτσι και στη δουλειά υπάρχουν και οι μεν και οι δεν. Αλλά αυτό το πράγμα είναι, ο στόχος είναι πολύ πρόσχερο, δεν έχει διάρκεια. Δεν έχει διάρκεια ακριβώς, είναι με ημερομηνία λήξεως θα το έλεγα εγώ. Έτσι ακριβώς, όμως είναι πολύ σύντομα. Να καλησπερίσω και στην Αύπακτο τον Όντα. Γεια σου Όντα και Αύπακτο. Να σε ρωτήσω λίγο Κώστα, μήπως έχεις το κλαρίνο και δίπλα να μας παίξει ένα σολό? Το κλαρίνο το έχω δίπλα, όχι ακριβώς δίπλα, παραδίπλα.